Έχετε ποτέ νιώσει ότι η ανατροφή παιδιών είναι ένα έργο κατασκευής υψηλών απαιτήσεων? Ότι η κοινωνία μας δίνει ένα σχεδιάγραμμα και η δουλειά μας είναι να καρφώνουμε, να τρίβουμε και να συναρμολογούμε το παιδί μας σε ένα τέλειο, ολοκληρωμένο προϊόν? Είναι εξαντλητικό και συχνά νιώθουμε ότι δουλεύουμε απέναντι στα παιδιά μας, όχι μαζί τους. Η συγγραφέας και ψυχολόγος Άλισον Γκόπνικ ονομάζει αυτή την προσέγγιση ο γονιός ξυλουργός. Ο ξυλουργός έχει ένα ακριβές πλάνο. Μετρά, κόβει και διαμορφώνει το ξύλο, ώστε να ταιριάζει ακριβώς σε αυτό το πλάνο. Όταν επικοινωνούμε σαν ξυλουργοί, ακούγεται κάπως έτσι, δίνοντας οδηγίες. Να τι πρέπει να κάνεις για να λύσεις αυτό το πρόβλημα. Διορθώνοντας συναισθήματα. Σταμάτα να κλαις. Δεν υπάρχει λόγος να στεναχωριέσαι τόσο. Μετρώντας, διαμορφώνοντας και συγκρίνοντας. Γιατί δεν μπορείς να είσαι πιο συγκεντρωμένος σαν την αδερφή σου? Η επικοινωνία ξυλουργός εστιάζει στον έλεγχο και στο αποτέλεσμα και συχνά δημιουργεί τείχους απογοήτευσης και δυσαρέσκειας. Αλλά η Γκόπνικ προσφέρει μια όμορφη εναλλακτική. Και αν δεν είμαστε καθόλου ξυλουργοί, και αν είμαστε κυπουροί. Ο κυπουρός δεν χτίζει ένα λουλούδι, δεν μπορεί να αναγκάσει έναν σπόρο να γίνει τριαντάφυλλο, αντίθετα επικεντρώνεται στο να δημιουργήσει ένα πλούσιο υποστηρικτικό περιβάλλον. Φροντίζει να παρέχει τις σωστές συνθήκες, καλό χώμα, νερό και φως και μετά εμπιστεύεται το φυτό να αναπτυχθεί. Όταν επικοινωνούμε σαν κυπουροί, ακούγεται εντελώς διαφορετικά. Ελέγχοντας το χώμα. Αυτό ακούγεται πραγματικά δύσκολο. Πες μου περισσότερα για το τι συνέβη. Δίνοντας φως. Βλέπω ότι νιώθεις πραγματικά απογοητευμένος αυτή τη στιγμή. Είναι εντάξει να είσαι στεναχωρημένος. Εμπιστευόμενοι τον σπόρο. Αυτό είναι ένα δύσκολο πρόβλημα. Τι νομίζεις ότι θα μπορούσε να βοηθήσει? Η επικοινωνία κυπουρός χτίζει γέφυρες εμπιστοσύνης και κατανόησης. Μπορείς να ξεκινήσεις σήμερα. Οκίμασε αυτό. Πρώτον, γίνε περίεργος, όχι έξαλλος. Αντί να αντιδράσεις με λύση, κάνε μία ακόμη ερώτηση. Δεύτερον, άκου για να καταλάβεις, όχι για να διορθώσεις. Η παρουσία σου είναι πιο δυνατή από τις συμβουλές σου. Και τρίτον, δες το παιδί σου ως μοναδικό φυτό, όχι ως έργο. Το να είσαι κυπουρός δεν σημαίνει να είσαι τέλειος γονιός. Οι κήποι είναι ακατάστατοι, απρόβλεπτοι και όμορφα τελείς. Σημαίνει να αλλάζεις τον στόχο σου από τον έλεγχο στη σύνδεση. Γιατί τα πιο δυνατά, πιο ανθεκτικά παιδιά δεν μεγαλώνουν από ένα σχεδιάγραμμα, ανθίζουν σε έναν κήπο αγάπης.